Μιλήσουμε για την κάρτα F Club, γιατί σήμερα είναι κοντά μου ο Ανδρέας Μεϊμάρης, ο υπεύθυνος επικοινωνίας της F Club, και θα τα βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά για να μην ανησυχούμε για τίποτα και για να προλαβαίνουμε κάθε κατάσταση. Καλώς όρισες. Την καλησπέρα μου, Ιωάννα Μαλέσκου, σε σένα και σε όλους τους τηλεθεατές του Open. Για βάλε μας λίγο στο κλίμα. Τι ακριβώς μας παρέχει η κάρτα υγείας F Club και γιατί να την επιλέξουμε? Η κάρτα υγείας του F Club παρέχει το κεκτημένο και αυτονόητο, που δεν νοείται ο Έλληνας να το στερείται: υγεία χωρίς ταλαιπωρία και πάνω απ' όλα με αξιοπρέπεια. Είναι αξίες που δεν διαπραγματεύονται από κανέναν. Ο καθένας από μας αξίζει υγεία, αξιοπρέπεια, να πάω να κάνω τις εξετάσεις μου ως άνθρωπος που οφείλω να προστατεύω εμένα, την οικογένειά μου, αλλά χωρίς να ταλαιπωρούμε. Και πόσο παραπάνω, αποκτώντας την κάρτα υγείας του F Club, γιατί ο σκοπός μας είναι ο κόσμος να πάρει την κάρτα υγείας του F Club και να δει ότι αυτά που συμβαίνουν εδώ και 17 χρόνια στην εταιρεία μας, και γιγαντώνεται αυτό, και η κάλυψη είναι πανελλαδική και δεν έχει περιορισμούς, ούτε όριο ηλικίας, ούτε προϋποθέσεις, ούτε ιατρικό ιστορικό. Ο καθένας μπορεί να την αποκτήσει και να έχει κάλυψη πανελλαδική. Και για να γίνω πιο σαφής, σε επίγον περιστατικό δεν θα ξαναπάει σε νοσοκομείο. Να περιμένει 7-8 ώρες δεν αξίζει. Σε κανέναν Έλληνα δεν αξίζει αυτή η συμπεριφορά. Θα πάει στην καλύτερη κλινική της εκάστοτε πόλης εντελώς δωρεάν. Σε άλλη περίπτωση, μια επίσκεψη σε επίγον περιστατικό για να αποφύγω την ταλαιπωρία του νοσοκομείου είναι 80-100 ευρώ. Θα έχω ιδιωτικό ασθενοφόρο εντελώς δωρεάν. Θα μπορώ να κάνω τις διαγνωστικές μου. Όλα αυτά δεν έχουν πλαφόν. Δεν είναι μία φορά πήγα και τελείωσε. Όσες φορές και αν χρειαστεί. Μια απλή ενόχληση να έχω. Δεν πρέπει να περιμένω το πρωί, την ίδια ώρα. Θα καλέσω το 23 13 253 333, είναι 24ωρη γραμμή, να με κατευθύνει ο Σύμβουλος Υγείας, πού θα αποταθώ, πού θα πάω στην πόλη μου, στο νησί μου, γιατί η κάλυψη είναι παντού σε όλη την Ελλάδα. Και θα μου δώσει τη σωστή κατεύθυνση. Άρα ουσιαστικά σου λύνει τα χέρια στις δύσκολες ειδικά στιγμές, σωστά? Ο κλέφτης και η υγεία ώρες δεν έχουν. Δεν ξέρω πότε μπορεί να μου συμβεί κάτι. Ανά πάσα στιγμή έχω, ας σημειώσουν οι τηλεθεατές στο τηλέφωνο το 23 13 253 333, γιατί σήμερα θα ξεπεράσουμε τον καλό μας σε αυτό, με μια μεγάλη προσφορά στον κόσμο. Θα έχουν τις εξετάσεις τους εντελώς δωρεάν. Δεν πληρώνεις αιματολογικές, βιοχημικές, υπερήχους, τρίπλεξ, ούτε τη συμμετοχή του ΕΟΠΗ, την απορροφούμε εμείς. Βάζουμε πλάτη πάνω σε αυτό. Άνεργοι και ανασφάλιστοι, πάλι δωρεάν check-up. Αλλά ακόμα και σε νοσηλεία και σε επεμβάσεις, έκπτωση 50%. Όλο αυτό για να το έχεις, όσο αδιανόητο και αν φαίνεται, είναι 100 ευρώ για όλο το χρόνο η ατομική κάρτα του F Club. Ειδικά για σήμερα, μην δίνετε σημασία στο δέκτη, την προσφορά. Ξεχάστε το 4. 5 άτομα. Αντί για 500 ευρώ, το family το πρόγραμμα που θα τις αποκτήσουν, αντί για 500 ευρώ, 150 ευρώ. Όλοι όσοι τηλεφωνήσουν τώρα έως τις 1 ανοιχτές οι γραμμές για 10 λεπτά, θα έχουν 5 άτομα πλήρη κάλυψη για έναν ολόκληρο χρόνο, για 12 μήνες, 150 ευρώ, αλλά και εξτρά 400 ευρώ δωρεάν εξετάσεις ανά άτομο. Αν διαιρέσουμε το ποσό, αντιστοιχεί 30 ευρώ στο άτομο η κάρτα, δηλαδή 2,5 ευρώ το μήνα. Γιατί? Για να θωρακίσω την υγεία μου, για να μην ταλαιπωρούμε και να προστατεύσω αυτούς που αγαπώ. Οπότε 23 13 253 333 μέχρι τις 1, όλοι όσοι τηλεφωνήσουν, 5 άτομα, 150 ευρώ αντί για 500. Ας διαιρέσετε το ποσό να δείτε ότι τι έκανα ρε παιδιά τόσο καιρό και δεν την έχω αποκτήσει. Αλλά πάνω απ' όλα επί του πρακτέου, και όλα πάνε γραπτό στον κόσμο, θα καταγραφεί η κλήση, θα τους καλέσει σύμβουλος παροχών υγείας, θα γίνει επεξήγηση σε όλες τις περιοχές. Τι έχουνε, η υγεία χωρίς ταλαιπωρία είναι δικαίωμα όλων και μπορούμε να το κάνουμε πράξη. 23 13 253 333. Έτσι απλά λοιπόν. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μέσα από την εκπομπή μας δίνετε αυτή η μεγάλη προσφορά για τον κόσμο. Και εμείς που βοηθάμε τον κόσμο σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες, γιατί κοινωνικό στήριγμα δεν θεωρούμε αυτό που κάνουμε. Έκαστος εφοετάχθη προσπαθούμε για το καλύτερο και βελτιωνόμαστε κι εμείς. Και σας ευχαριστούμε πολύ.